Έχουμε εμείς κάτι να έχουμε πίσω στο έργο μας δουλεύει. Μας ακούτε? Γιατί επιλέξατε τη σύνδεση με την κυρία Γιαννάκου? Γιατί είχαμε εύκολη πρόσβαση σε αυτήν. Δεν μας ενδιαφέρει η πολιτική χρειά ή κάτι τέτοιο. Απλά να έχουν τα παιδιά τη δυνατότητα να μιλήσουμε με έναν εκπρόσωπο της Ελλάδας στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε εάν θα ενθαρρύνατε κάποιο Έλληνα λόγω της οικονομικής κρίσης που βιώνει η χώρα μας σήμερα να φύγει από τη χώρα του και να εργαστεί στο εξωτερικό. Καλό να φανταστείτε τι θα συνέβαινε εάν δεν υπήρχε η Ευρωπαϊκή Ένωση και η ελεύθερη κινητικότητα και τα αληθά σύνορα. Μετά από τον πόλεμο, παραδείγματος χάρη, οι Έλληνες πήραν εργάτες στη Γερμανία με ειδικές συμφωνίες, υποπλήρη έλεγχο, όπου ο καθένας κατευθυνόταν σε συγκεκριμένο μέρος, είχε συγκεκριμένο χώρο για σπίτι, συγκεκριμένο χώρο για δουλειά και συγκεκριμένα περιθώρια ελευθερία. Και θα ήθελα να μας θέσουμε την ερώτηση ότι ο κύριος Ντοντινιώτης πράξη του ελληνική γλώσσα παρελθόν, παρόν και μέλλον, υποστηρίζει ότι ο σεβασμός της προσωπικότητας κάθε μέρος της κοινότητας επιβάλλει και τον σεβασμό της γλώσσας. Από την προσωπική και επαγγελματική της εμπειρίας της ευρωβουλευτής πιστεύετε ότι ισχύει αυτό? Ναι, βεβαίως η γλώσσα είναι βασικό εργαλείο και πρώτον εκφράζει το δικαίωμα οποιοδήποτε πολίτη της Ευρώπης, ο οποίος δεν ξέρει άλλη γλώσσα από τη δική του, να εκλεγεί Ευρωπαίος βουλευτής και να έχει όλες τις ευκολίες να μιλάει τη γλώσσα. Γι' αυτό και πρέπει να σας πω ότι τα μεγάλα έξοδα στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, αλλά και στην λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προέρχονται από τη γλώσσα. Δηλαδή το μεγαλύτερο κόστος και ο μεγαλύτερος αριθμός υπαλλήλων είναι οι διερμηνείς και οι μεταφραστές. Και αυτό το έξοδο, το λέω για αυτούς που κατηγορούν πολλές φορές στην Ένωση, δεν θέλουν δηλαδή να το καταργήσουν. Ακριβώς διότι δεν πρέπει να καταληφθεί η δυνατότητα να μιλάει κανείς τη γλώσσα. 23 γλώσσες έχει το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, στις οποίες υπάρχει αντίστοιχη μετάφραση στις επιτροπές και στην Ολομέλεια και γι' αυτό ο καθένας από εμάς, έστω και αν γνωρίζει τη ξένη γλώσσα, μιλάει τη δική του όταν μιλάει εδώ και τη μιλάει για λόγους που αντιλαμβάνεται. Ήταν πάρα πολύ καλή, αν και ήταν πολύ ευγενική προς εμάς και πρόθυμη να απαντήσει στις ερωτήσεις μας. Αν και είχαμε πολλά προβλήματα με τη σύνδεση, και από το λίγο που μας απάντησε, φάνηκε πως ήταν πολύ πρόθυμη και να απαντήσει στις ερωτήσεις μας και της αρέσαν οι ερωτήσεις μας.